Ζάχαρη δεν έχει. Ζάχαρη τέλος. Εντάξει, μωράκι. Ό,τι πεις. Τέλος. Α, εδώ είσαι. Βρε καλό στην υπόλοιπη οικογένεια. Περικλή, να σου πω. Εγώ δεν είμαι ο πατέρας μου να σου ρίχνω μία ανάμορφη δύο. Εγώ θα σε κάνω να σέρνεσαι. Θα σε κάνω μαύρο στο ξύλο. Τι πάθα, Τόλι? Πριν από λίγο ήρθε από εδώ η αδελφή σου. Και ξέρεις τι μου ζήτησε? Διατροφή. Αυτό είναι το κακό με το στέκι του ταμπέλη. Τον βρίσκουν όλοι. Δεν καθόμαστε. Ναι. Δημήτρη, κάνε κάτι να γυρίσει το λεκάκι μου σε μένα. Την αγαπάω, καταλαβαίνεις. Τα ρε ένα μυαλό που κουβαλάει εντύπωση. Ρε εσύ το ξέρεις ότι θα χάσουμε το σπίτι μας και θα με χωρίσει και η Άννα. Όχι, το ήθελα. Πες μου, το ήθελα. Και τώρα τι κάνω? Προσπαθώ να διορθώσω τα πράγματα. Με τι? Με καμιά καινούργια επιχείρηση. Πρόσεξε. Εδώ τα έχω όλα. Πού τα έχω? Να τα. Κοίτα εδώ. Τροχόσπιτο, άσπρο πεντακάθαρο. Στο πλάι, από εδώ, παράθυρο. Στο βάθος πάγκος. Με πολλά κουπάκια απλωμένα με χαλβάσι μυγδαλένιο. Σε διάφορες γεύσεις. Σταφίδες, μήλο, κανέλα, λάδι καλαμάτας, βούτυρο κερκύρας, ακανές λαϊλιά σερών, κουλουπού. Χαλβάσι μυγδαλένιες. Και εμείς μέσα στο τροχόσπιτο και το τροχόσπιτο παρκαρισμένο στα γυάλινα κτίρια με τα γραφεία. Στον παράδρομο. Πολύ καλή ιδέα για να μας ρίχνουν τις πέτρες από πάνω. 1 ευρώ και 20 λεπτά το κουπάκι. 1 και 20. Τα τιμολόγησες κιόλα. Τα τιμολόγησα και εδώ τα έχω όλα. Λοιπόν, άκουμε. 1 κιλό σιμιγδάλι κάνει 1 και 20. Βγάζει 20 κουπάκια. Στο κάθε κουπάκι βάζουμε μία κουταλιά ζάχαρη, μία κουταλιά λάδι, λίγα αμύγδαλα, ξύους καρπούς, σταφίδες. Μιλάμε για κέρδος 120%. Το πλαστικό δεν έβαλες. Πόσο έχει το πλαστικό? Χαραμίζεσαι εσύ, αγόρι μου. Θα έπρεπε να είσαι στο Υπουργείο Οικονομικών. Κάτι τέτοιο σαν και σένα πήρανε και ρίξαν το καράβι στα βράχια. Συγγνώμη, δεν βλέπεις το κέρδος να έρχεται? Μωρέ, το βλέπω. Φοβάμαι όμως με χτυπήσει και εμένα και την οικογένειά μου. Κάτσε όμως γιατί εμένα άλλο με απασχολεί. Πόσα κουπάκια θα πουλάμε την ημέρα? Περικλή, Τι? ό,τι και να λες, δεν με πείθεις να πουλάω χαλβάσι μυγδαλένιο στο τροχόσπιτο. Γιατί ο χαλβάσι μυγδαλένιος είναι πολύ υγιεινός. Και τώρα με την κρίση, οι μόνες δουλειές που πάνε καλά είναι αυτές της μάσας. Να σου πω. Βάριαμε και να σε πλακώσω. Το τροχόσπιτο το έχω. Το έχεις. Ωραία λοιπόν. Πούλα το και δώσ' μας τα λεφτά, Να σου πω. Τι? Μπορείς σε παρακαλώ να πεις την Άνω της Έτειρα. Της το έχω υποσχεθεί, Σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Ναι, δει ρε.